είδετε ποικίλης ημίν γράμμασιν έγραψα τη ενή χειρή. Όσοι δέρουσι εκπροσωπήσει εν σαρκή, ούτε αναγκάζουσι ημάς περιτέμνεστε, μόνον ή να μην το σταυρό του Χριστού διώχνονται. Ουδέγαροι περιτεμνόμενοι αυτοί νόμο φυλάσσουσιν, αλλά θέλουσι ημάς περιτέμνεστε, ή να εν τη μετέρα σαρκή καυχήσονται. Εμεί δε μη γέννητο καυχάστε ημίεν το σταυρό του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Διού εμεί κόσμος εστάβονται, καγώ το κόσμο. Εν γάρ Χριστό Ιησού, ούτε περιτομή τι ισχύει, ούτε ακροβιστία, αλλά και μη πτήσεις. Και όσοι το κανόνι τούτο στοιχήσουσι, ειρήνη επ' αυτούς και έλεος και επί τον Ισραήλ του Θεού. Του λοιπού κόπους μου μη δεις παρεκέτω, εγώ γαρ τα στίγματα του Κυρίου Ιησού εν το σώματι μου βαστάζω. Η χάρις του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού μετά του Πνεύματος ημών αδελφοί. Αμήν. Θα διαβάσουμε για τη μετάφραση. Κοιτάξτε με πόσο μεγάλα γράμματα σας έγραψα με το χέρι μου. Όσοι θέλουν να φανούν ευχάριστοι με μέσα εξωτερικά, αυτοί σας αναγκάζουν να περιτέμνεστε απλώς και μόνον για να μην καταδιώκονται για το κήρυγμα περί του σταυρού του Χριστού. Διότι ούτε αυτοί που περιτέμονται φυλάττουν τον νόμο, αλλά θέλουν να περιτέμνεστε εσείς για να καυτηθούν για τη συμμόρφωσή σας εις έναν εξωτερικό τύπον. Εις εμένα μη γέννητο να καυτηθώ για τίποτε άλλο παρά για τον σταυρό του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, για το οποίο ο κόσμος είναι σταυρωμένος ως προς εμέ και εγώ είμαι σταυρωμένος ως προς τον κόσμο. Διότι εν Χριστώ Ιησού ούτε περιτομή ούτε ακροβιστία έχουν αξία, αλλά η νέα δημιουργία. Και όσοι βαδίσουν σύμφωνα με τον κανόνα τούτο, ειρήνη αδέρφοι επ' αυτούς και έλεος και εις τον Ισραήλ του Θεού. Εις το εξής ας μη με ενοχλεί κανείς, διότι εγώ βαστάζω εις το σώμα μου τα σημάδια του Κυρίου Ιησού. Η χάρις του Κυρίου μας Ιησού Χριστού να είναι με το πνεύμα σας αδελφοί. Αμήν. Είχαμε τονίσει σε δύο προηγούμενα μαθήματα, αδελφοί μου, για ποιο λόγο ο Απόστολος Παύλος έγραψε την προς Γαλάτες επιστολή. Σημειώθηκε ένα πολύ σοβαρό θέμα πίστεως. Πώς πρέπει να σωθεί ο άνθρωπος, να σώσεται δια του νόμου, του Μωσαϊκού ή για του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Ένα θέμα πάρα πολύ σοβαρό. Μεταξύ των χριστιανών των Ιουδαίων, οι Ιουδαίζοντες λεγόμενοι αυτοί, είπαν ότι ναι μεν καλός ο Χριστός βέβαια και το κήρυγμά του και η θυσία του, αλλά και ο νόμος. Να κρατάμε και τις διατάξεις του νόμου. Και όταν έλεγαν τον νόμο, δεν εννοούσαν τις 10 εντολές. Όχι. Αυτές ισχύουν και τώρα. Αλλά εννοούσαν ορισμένες διατάξεις τυπικές. Θυσίες, τα Σάββατα, νομινίες και άλλες πολλές διατάξεις, κάπου 613 λένε και πλέον υπήρχαν τότε, που έπρεπε ο Ιουδαίος αυτές όλες να τις τηρήσει. Αυτά κήρυταν αυτοί οι άνθρωποι και κατέστρεφαν, κρέμιζαν, να πούμε, το έργο του Αποστόλου Παύλου. Όπου πήγαινε ο Απόστολος Παύλος και κηρύττε, μετά έφευγε, ερχόταν αυτοί οι ψευδοδιδάσκαλοι και έσκαναν ζυζάνια. Και έλεγαν από εσάς, έλεγαν στον κόσμο εκεί ότι καλός ο Χριστός, ο Παύλος που σας κήρυξε, αλλά δεν είναι αρκετός. Μόνο η πίστηση στον Χριστό χρειάζονται και η περιτομή. Κυρίως δε κήρυταν την περιτομή και όλα τα άλλα. Και όταν ο Παύλος πήγε προς Γαλάτας, πολύ μακριά στα βάθη μέσα της Ασίας, και τους βρήκε ειδωλολάτροι και τους έκανε χριστιανούς, όταν έφυγε, πήγαν οι ψευδοδιδάσκαλοι, οι Ιουδαίζοντες, και τους είπαν, ποιος σας κήρυξε ο Παύλος? Παύλος λέει, είναι καλός βέβαια κήρυκας και τα λοιπά, αλλά δεν είναι από τους 12. Ούτε είδε τον Χριστό και τα λοιπά. Και τι σας κήρυξε? Αυτό και αυτό. Περιτομή σας είπε τίποτε να κάνετε? Όχι. Δεν κάνατε τίποτα. Χωρίς περιτομή είναι δυνατό κανείς? Και έτσι τάχασαν οι Γαλάτες. Δεν ήξεραν τι να κάνουν. Όταν το πληροφορήθηκε ο Παύλος, έγραψε αυτή την επιστολή με το ίδιο του το χέρι, όπως είχαμε τονίσει στο προηγούμενο μάθημα, για να μπορέσει να τονώσει και να ενισχύσει και να ανατρέψει όλα αυτά τα οποία έσπηραν οι ψευδοδιδάσκαλοι. Πόσο σπουδαίο πράγμα είναι το έργο του Αποστόλου Παύλου. Σήμερα θα είχαμε ένα χριστιανισμό όπως είναι οι μουσουλμάνοι. Θα πιστεύαμε στον Αλλάχ, ή εμείς θα πιστεύαμε στον Χριστό, αλλά θα είχαμε και την περιτομή,
Θα είχαμε και τα Σάββατα, θα είχαμε νομινίες, θα είχαμε ένα σωρό πράγματα. Στο προηγούμενο μάθημα ο Παύλος ξεκαθάρισε τα πράγματα. Και είπε ότι ο νόμος εδόθη για ένα ορισμένο σκοπό. Ο νόμος είχε λήξει. Είχαμε πει όπως ένα φάρμακο που χρησιμοποιείται σήμερα και το έχουμε και εμείς στα σπίτια μας, επάνω γράφει ημερομηνία λήξεως. Όταν περάσει η λήξη, πάβει πλέον αυτό να ισχύει το φάρμακο. Δεν χρησιμοποιείται πλέον. Έτσι ο νόμος είχε λήξει. Έληξε ο νόμος. Τότε, με την έλευση του Χριστού. Ο νόμος είχε σκοπό, είχαμε τονίσει για ποιο λόγο, αφού δεν έσωζε ο νόμος τον άνθρωπο, για ποιο σκοπό τον έδωσε. Πρόσεχε, για να περιορίσει το κακό. Επειδή το κακό μπήκε στον κόσμο, λόγω της πτώσεως του ανθρώπου από τους πρωτοπλάστους και μετέπειτα, και άφησαν το κακό. Μακάρον, πόσο εύκολο είναι το κακό, ξέρετε. Έβαλε τον νόμο. Έλεγε, ου μη χέψεις, σου κλέψεις, σου ψευδομαρτυρήσεις, κάνε τούτο, κάνε το άλλο, πολλά πράγματα, για να εμποδίσει το κακό. Όπως ακριβώς και σήμερα υπάρχουν οι ανθρώπινοι νόμοι. Για ποιο λόγο υπάρχουν οι νόμοι? Όχι για να εξαφανίσουν το κακό. Το κακό δεν εξαφανίζεται ποτέ. Δεν υπάρχει. Να περιορίσουν το κακό. Και είπα ένα παράδειγμα. Για φανταστείτε, ώρα 12 το μεσημέρι, τη μεγάλη κίνηση στην αγορά, να σβήσουν τα κόκκινα φανάρια στον δρόμο. Ξέρετε τι θα γίνει πολύ? Άκρη δεν θα βρεις. Θα μαλώνουν μεταξύ τους αυτοί που έχουν τα αυτοκίνητα, ποιος θα περάσει, θα συγκρούονται, θα χτυπιούνται κτλ. Τι κάνουν τα κόκκινα φανάρια? Ωψ, στοπ σου λέει. Θα περάσει άλλος. Μετά ανάβει ξανά, θα περάσει εκείνος. Βάζουν κάποια τάξη και περιορίζουν πια τα δυστυχήματα. Είχαμε δυστυχήματα, συγκρούσεις, μαλώματα, τσακώματα. Να ο νόμος τι έκανε? Περιόρισε το κακό. Αλλά και κάτι άλλο πιο σπουδαίο έκανε ο νόμος. Ήταν ένας καθρέφτης που έδειχνε στον άνθρωπο πόσο αμαρτωλός είναι μπροστά στο Θεό. Και είχαμε πει, όπως πας στον καθρέφτη όταν φεύγουμε να πάμε στην αγορά, στην εκκλησία και βλέπουμε μια μοντζούρα. Μα δεν βγαίνουμε έξω. Πάμε να γίνουμε τη μοντζούρα και μετά να βγούμε. Ο καθρέφτης τι κάνει? Δεν μας καθαρίζει. Μόνο μας δείχνει. Τίποτε. Καθρέφτης, άμα δεν πας να καθαριστείς, όπως είσαι έτσι θα φύγεις. Έτσι και ο νόμος δεν καθάριζε. Δεν έσωζε ο νόμος. Γι' αυτό έρχεται ο Παύλος και λέει στην προς Εβραίους επιστολή, αδύνατο το αίμα τάβρου και βόσχων αφαιρήν αμαρτίας. Αλλά γιατί τα έδωσε αυτά? Τυπικά ήταν ο τύπος, γιατί θα ερχόταν η μεγάλη θυσία. Θα ερχόταν ο αμνός του Θεού που έρωτε την αμαρτία του κόσμου. Θα έφερε μία θυσία και μοναδική στον κόσμο για να σώσει τον άνθρωπο. Γι' αυτό το σκοπό έδωκε τον νόμο ο Θεός. Και μετά ήρθε η χάρις. Τι ωραία. Νόμος από τη μια μεριά, χάρις από την άλλη μεριά. Τι είναι η χάρις? Το είχα τονίσει αυτό και πρέπει να μείνει βαθιά μέσα μας. Παράγεται από το ρήμα χαρίζω. Και όταν χαρίζουμε στον άντρα μας κάτι δεν ζητάμε λεφτά. Ούτε η γυναίκα όταν χαρίζει κάτι ο άντρας και η γυναίκα ζητάει λεφτά. Όχι, είναι χάρισμα αυτό. Δωρεάν το λέμε, Τι έκανε ο Χριστός? Επειδή ο άνθρωπος ήταν χρεώστης μπροστά στον Θεό. Λόγω της αμαρτίας. Χρωστούσαμε. Ένας χρωστάει στην αφορή. Τον κυνηγάει από εδώ, τον κυνηγάει από εκεί να το βρει. Το βρήκε κάποια μέρα. Δεν έχω δει. Δεν μπορεί να τα πληρώσει. Και ο άνθρωπος έχει 5 παιδιά, δεν έχει δουλειά, πεινάει. Και φορεία απαιτεί τα λεφτά. Δεν χαρίζει. Ο νόμος ο ανθρώπινος, αλλά και ο θείος δεν χάριζε στην παλιά διαθήκη. Απαιτούσε. Λοιπόν, τι θα γίνει τώρα? Βρέθηκε κάποιος, ο οποίος λυπήθηκε τα παιδιά του ανθρώπου και πλήρωσε το χρέος. Και ποιος είναι αυτός ο κάποιος? Ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός. Τον ακούσαμε χθες στον Καλό Σαμαρίτη. Καλός Σαμαρίτης. Αυτός κατέβηκε. Αυτός βρήκε τον άνθρωπο, η μηχανή την χάνοντα. Και τις πληγές του τις έπλυνε, τις καθάρισε, τις άνοιξε γαλάζες με κρασί. Τι ωραία πράγματα, τι ωραία τα δικαιεί ο Κύριος, Και τον οδήγησε πού τον άνθρωπο? Στο Πανδοχείο. Και ποιο είναι το Πανδοχείο? Η Εκκλησία. Γιατί λέγεται Πανδοχείο? Γιατί δεν έχει τους πάντας. Δεν κάνει διάθεση η Εκκλησία. Μαύρος είναι, άσπρος είναι, κόκκινος είναι, κίτρινος είναι, αμαρτωλός, δίκαιος, άντρας, γυναίκα. Δεν χαρίζει η Εκκλησία. Δεν χαρίζει. Η Εκκλησία δέχεται τους πάντας. Έχει ανοιχτές τις πόρτες. Πόσο σπουδαίο πράγμα τούτο. Και άφησε τα δινάρια εκεί, έδωσε εντολή, επιμελήθηκε αυτόν, φρόντισε για αυτόν, και ό,τι αν ξοδέψει, όταν θα ξαναγυρίσω στη Δευτέρα Παρουσία θα πληρώσω. Τι ωραίο σχέδιο του Θεού. Τι είναι η χάρις? Και η χάρις, είχαμε πει, πηγάζει από το σταυρό του Χριστού. Το αίμα του Ιησού Χριστού καθαρίζει μας από πάσης αμαρτίες. Αλλά με προϋποθέσεις όμως. Πρώτη προϋπόθεση είναι η μετάνοια, είναι η εξομολόγηση, και
Και δεύτερη προϋπόθεση είναι η ευχριστό ζωή. Τα έργα του πνεύματος, όχι τα έργα του νόμου τώρα. Όχι περί το μέσο, τη Σάββατα, όχι τέτοιες θυσίες. Και ποια είναι τα έργα, η καρπή του πνεύματος. Αγάπη, χαρά, ειρήνη, μακροθυμία, πραότης, εγκράτεια. Να η καρπή. Αυτό στέλνει τώρα από εμάς όλους. Και ολοκληρώνεται έτσι η σωτηρία του ανθρώπου. Έτσι ολοκληρώνεται η σωτηρία του ανθρώπου. Σας είπα κι άλλοτε αυτή την αλήθεια. Πες ότι ήρθε ο Χριστός, κατέβηκε κάτω στη γη, ενανθρώπισε, κήρυξε, δίδαξε πάρα πολλές θαύματα και έφυγε ο Χριστός με ένα φυσικό θάνατο. Τι θα γινόταν? Θα είχαμε ένα Ευαγγέλιο με ωραίες παραβολές, με σπουδαία θαύματα, με ωραία διδασκαλία, αλλά τι? Χωρίς σωτηρία. Ο άνθρωπος δεν έχει ανάγκη από διδασκαλία. Σας είπα το παράδειγμα. Ο άρρωστος δεν έχει ανάγκη από τη συνταγή. Ο άρρωστος έχει ανάγκη από το φάρμακο. Ο Χριστός έδωκε και τη συνταγή, έδωκε και το φάρμακο. Να η συνταγή, το Ευαγγέλιο. Μας λέει τι πρέπει να κάνουμε. Μας λέει πώς πρέπει να ζήσουμε. Μας λέει πώς πρέπει να καθαρίσουμε τον εαυτό μας. Πώς να κάνουμε το θέλημα του Θεού. Και είναι ωραία συνταγή. Αλλά δεν φτάνει η συνταγή. Είναι και το φάρμακο. Και ποιο είναι το φάρμακο? Ο Σταυρός, η θυσία του. Το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας. Πάνω στην Αγία Τράπεζα, ξέρετε τι υπάρχει εκεί? Δύο πράγματα υπάρχουν. Το Ευαγγέλιο και το Άγιο Δισκοπότηρο. Το Ευαγγέλιο είναι η συνταγή και το Άγιο Δισκοπότηρο είναι το φάρμακο. Τι ωραία Εκκλησία. Και τα δύο τα προσφέρει. Συνταγή, το Ευαγγέλιο. Άρα το Ευαγγέλιο, άνθρωπε, να διαβάσεις, να φωτιστείς, να γνωρίσεις το θέλημα του Θεού, να γνωρίσεις τι ζητάει ο Θεός, να γνωρίσεις γιατί κοινωνάς, να γνωρίσεις γιατί πηγαίνεις στην Εκκλησία, να γνωρίσεις γιατί κάνεις το γάμο, να γνωρίσεις γιατί κάνεις το ευχέριο, να γνωρίσεις γιατί κάνεις το σταυρό σου. Τι ωραία πράγματα. Να η συνταγή. Όπως ο γιατρός σου γράφει, έτσι θα το παίρνεις και όπου τα λες πρωί, δυο το βράδυ, δυο το μεσημέρι. Το μέρι έχει το Ευαγγέλιο. Και μετά το φάρμακο, το Άγιο Δισκοπότηρο. Πάω στην Αγία Τράπεζα. Και ποιο είναι το Άγιο Δισκοπότηρο? Ο Χριστός. Ο Χριστός. Τι θαυμαστά πράγματα. Αυτό κύριε το Παύλος, αδερφοί μου. Αυτό είναι το Ευαγγέλιο του Παύλου. Οι άλλοι κύριε ήταν ανάμεικτα πράγματα. Χριστό, περιτομές, Σάββατα, νοηνίες κτλ. Και μπέρδευαν τον κόσμο. Γι' αυτό πόσο πρέπει να προσέξουμε κι εμείς, αδερφοί μου. Και τώρα ας δούμε στο σημερινό. Είδετε, ποικίλης ημί γράμμαση έγραψα την μη θηρία. Με το κείμενο αυτό που διαβάζουμε τώρα τελειώνει η επιστολή του, στους Γαλάτες. Λέει στους Γαλάτες, είδατε, λέει, κοιτάξτε, λέει, με τι μεγάλα γράμματα έγραψα την μη θηρία. Την εποχή εκείνη είχαμε τονίσει και στα άλλο το μάθημα ότι όταν γράφαν οι άνθρωποι, γράφουν με κεφαλαία γράμματα. Γράμματα όλες οι μεμβράνες που έχουν μείνει στην Εκκλησία, βρίσκονται στο Άγιον Όρος, στο Σινά, στην Ισπανία, στη Μόσχα, στις βιβλιοθήκες μεγάλες, εκκλησιαστικές βιβλιοθήκες, είναι μεγαλογράμματα, μεγάλα γράμματα. Και υπήρχαν ειδικοί αντιγραφείς. Δεν μπορούσε ο καθένας να κάνει τα γράμματα τόσο εύκολα. Και αντιγραφείς και έγραφαν. Ο Παύλος είχε αντιγραφέα. Σε μια επιστολή προς Κορινθίους, σας ασπάζετε Τέρτιο, σας ασπάζομαι, εγώ ο Τέρτιος, ο γράψα στην επιστολή. Δεν την έγραψε ο Τέρτιος, υπαγόρευε ο Παύλος και έγραφε. Σας είπα το παράδειγμα, ένας επιχειρηματίας λέει στην δακτυλογράφο, γράψει το γράμμα, θα στείλουμε στην τάδη εταιρεία. Και χτυπάει, λέει, μιλάει αυτό και αυτή χτυπάει. Σας ερωτώ, ποιος το έγραψε το γράμμα, ο δακτυλογράφος, όχι, ο επιχειρηματίας. Έτσι και εδώ. Ποιος γράφει το γράμμα, το Πνεύμα του Άγιο. Αυτός είναι ο συγγραφέας της Αγίας Γραφής. Οι άνθρωποι τι είναι, οι αντιγραφείς. Οι Απόστολοι που έγραψαν τα Ευαγγέλια ήταν οι αντιγραφείς. Αυτά τα οποία είπε το Πνεύμα του Άγιο, υπαγόρευσε το Πνεύμα του Άγιο, αυτά έγραψαν. Γι' αυτό λέμε ότι οι γραφές είναι θεόπνευστες. Μπορώ να σας πω και κάτι άλλο, και τα συγγράμματα των πατέρων δεν είναι θεόπνευστα. Είναι αναγνωσχόμενα, ωφέλιμα, τα διαβάζουμε. Μόνο η Αγία Γραφή και οι κανόνες της Εκκλησίας. Αυτές είναι θεόπνευστες. Η Αγία Γραφή και οι κανόνες της Εκκλησίας. Γιατί οι κανόνες? Γιατί τους κανόνες δεν τους έκανε ένας άνθρωπος. Τους έκανε η Σύνοδος, το σύνολο της Εκκλησίας.
Και η Εκκλησία είναι θεόπνευστη η Εκκλησία. Είναι το σώμα του Χριστού. Είναι το στόμα του Χριστού η Εκκλησία. Ό,τι γράφει η Εκκλησία σε σύνοδο, συγκεντρωμένοι όλοι οι πατέρες, όχι ένας, φαίνεται και σήμερα, ακούνται διάφορες φωνές. Λέει ένας επίσης τώρα αυτό, πετιέται ένας άλλος λέει κάτι άλλο. Είναι δικό του. Δεν είναι θεόπνευστο. Και ο Αρχιεπίσκοπος ακόμα να πει κάτι έτσι δικό του, μόνο η Σύνοδος, η Ιερά Σύνοδος, εκεί που παίρνονται αποφάσεις για το Αγίου Πνεύματος. Αυτά είναι θεόπνευστα. Έτσι να ξέρουμε ορισμένα πράγματα μες στη ζωή μας σαν χριστιανοί. Έτσι ο Παύλος λέει στους Γαλατιανούς, λέει κοιτάξτε λέει, τι γράμμα σας έγραψε, κάτι γράμματα μεγάλα λέει, και στραβά, κουτσά από εδώ και από εκεί, Λοιπόν, τι τους λέει. Όσοι θέλουσι ευπροσωπήσεν σ' αρχή, ούτε αναγκάζουν ημάς περιτέμνεστε, μόνο ή να μη το σταυρό του Χριστού διώκονται. Κοιτάξτε λέει, όσοι θέλουν να φανούν ευάρεστοι, εκπροσωπήσε θα πει από το καλός και να έχουμε καλό πρόσωπο στους άλλους, να φανούμε αρεστοί στους άλλους. Όλος ο σκοπός αυτών των διδασκάλων, των ψευτοδιδασκάλων, των Ιουδαϊζόντων, ήταν πώς να φανούν αρεστοί στα θετικά τους. Τους άλλους Ιουδαίους, τους μεγάλους, δηλαδή εμείς πήγαμε στους ειδωλολάτρες και τους βρήκαμε εκεί πέρα και τους κάναμε περιτομή όλους. Όλους περιτομή. Κρατάνε τα Σάββατα. Τι να κάνουμε αυτό. Για να φανούν αρεστοί στους ανθρώπους. Η ανθρωπαρέστια. Ένα μήνυμα στέλνετε εδώ σε εμάς σήμερα. Ξέρετε πόσες φορές θέλουμε να φανούμε αρεστοί στους ανθρώπους. Τους χαλάσουμε το χατήρι. Μην χαλάσουμε το χατήρι του ανδρός. Μην χαλάσουμε το χατήρι της πεθεράς. Μην χαλάσουμε το χατήρι της νύφης. Και ενώ είναι η μέρα να πάμε στην εκκλησία, σου λέει, κάτσε εδώ πέρα σήμερα δεν θα πας. Ή η πεθερά, ξέρω εγώ, σου λέει, κάτσε νύφη εδώ πέρα και τα λοιπά, κοιτάξτε τα παιδιά σου. Ας στην εκκλησία. Και για να φανούμε αρεστοί, τι κάνουμε, υποκύπτουμε. Θα έχουμε καλά με την πεθερά, θα έχουμε καλά με την νύφη, θα κάνουμε καλά με τα αφεντικό. Η ανθρωπαρέσκεια είναι αμαρτία μεγάλη. Ξέρετε τι λέει ο Παύλος. Ή ανθρώπους ήρεσκον Θεού δούλους ούτε ανήμην. Αν ήθελα να αρέσω στους ανθρώπους, λέει, δεν θα ήμουν δούλος του Θεού. Είναι κακό πράγμα να θέλουμε να αρέσουμε στους ανθρώπους για να αποφύγουμε, για να φανούμε αρεστοί σε αυτούς. Και παραβαίνουμε τι, το θέλημα του Θεού. Παραβαίνουμε αυτό που λέει ο Κύριος, Είναι νηστεία πάντα τους καρτέλα που θέλουμε στη νηστεία, και πας σε ένα σπίτι, της πεθεράς, του κουνιάδου. Και αυτοί δεν έχουν ιδέα περί νηστείας. Και έχουν το τραπέζι όλα αυτά. Και εσύ τι κάνεις τώρα, από τον δρόμο ακόμα, για να φανείς αρεστή στην πεθερά, στη νύφη. Τρως και εσύ μαζί με αυτούς, χωρίς να πεις εγώ, με συγχωρείτε, είναι η περίοδος νηστείας. Δεν τρώω. Δεν το λέμε. Για να αρέσουμε στην πεθερά, να αρέσουμε στη νύφη, να αρέσουμε στο γείτονα κτλ. Υποχωρούμε πολλές φορές στην πίστη. Υποχωρούμε πολλές φορές τα πράγματα της πίστεως. Αυτό θα πει να έχουμε καλά με τους ανθρώπους. Θυμάστε ο Πιλάτος. Γιατί σταύρωσε τον Χριστό. Γιατί θα έχει καλά με τους Ιουδαίους. Θα έχει καλά με τους Εβραίους εκεί των Ιερουσαλήμων. Βέβαια. Γι' αυτό υποχώρησε. Ενώ ουδεμία αιτία βρίσκω τον ανθρώπο τούτο. Πλύνει τα χέρια του. Και όχι τον παραδίδει. Για να φανεί αρεστός στους ανθρώπους. Στις πράξεις των Αποστόλων βλέπουμε τον Ηρώδη. Τι κάνει. Θανατώνει τον Ιάκωβο, τον αποκεφαλίζει, τον Πέτρο στη φυλακή. Για να τον θανατώσει μετά το Πάσχα. Για να φανεί αρεστός στο λαό. Διαβάστε τον να δείτε. Στα μάτια του λαού να είναι καλά να σου λέει: εγώ σας κάνω τα θελήματά σας. Είδατε. Και τον Πέτρο, τον Ιάκωβο, τον πελέκισα, τον έσπαξα και τον Πέτρο τον έχω μέσα. Και εσείς τα κάνετε τώρα τα δικά μου. Τώρα το σκοπό είχε ο Ηρώδης. Γι' αυτό εξυπηρετούσε τους Εβραίους. Για να κάνουν και αυτοί τα δικά του θελήματα. Έτσι είναι ο κόσμος σήμερα. Ο χριστιανός έχει ξεκαθαρισμένα τα πράγματα. Εμείς δεν θα αρέσουμε στον κόσμο, ούτε στον άντρα μας, ούτε στη γυναίκα μας, ούτε στα παιδιά μας. Θα αρέσουμε στον Θεό. Βέβαια δεν θα επαναστατήσουμε με τέτοιο τρόπο να πούμε, θα τους δώσουμε να καταλάβουν και στον άντρα και στη γυναίκα και στην πεθρά με αγάπη ποιο είναι το καθήκον μας, τι πρέπει να κάνουμε. Αυτό θέλει ο Θεός. Αυτό πρέπει να κάνουμε. Έτσι είναι ο χριστιανός. Αυτοί ήθελαν να φανούν αρεστοί στα μεντικά τους. Και τι κάνουν. Αναγκάζουν εμάς περιτέμεστε. Για να καπώνται αυτοί. Και ένα δεύτερο, το σπουδαιότερο, είναι να μην το σταυρό του Χριστού διώκονται.
Γιατί, το είχαμε πει στο άλλο το μάθημα. Η Ιουδαϊκή θρησκεία επιτρεπόταν. Την ανεγνώριζαν οι Ρωμαίοι. Ήταν επιτρεπτή θρησκεία. Δεν τους κυνηγούσαν τους Εβραίους. Αλλά τους χριστιανούς όμως, όταν τους κατήγγελαν και τους έλεγαν αυτή είναι παραστάτη, αυτή είναι κατά του Καίσαρος, αυτή είναι έτσι, αυτή είναι αλλιώς. Άρχισαν οι διωγμοί. Στην αρχή μικρή και μετά άρχισαν οι μεγάλοι διωγμοί εναντίον των χριστιανών. Αυτοί τι έκαναν. Παρουσιαζόταν σαν Ιουδαίοι. Εμείς αυτή την περιτομία με τα σάρτα, δεν βλέπετε κτλ. Οι ναμοί το σταυρό του Χριστού διώκονται. Ο σταυρός του Χριστού έχει διωγμούς. Προσέξτε το. Ο σταυρός του Χριστού έχει διωγμούς. Από την ώρα που πιστεύουμε στον Χριστό και θέλουμε να τον ακολουθήσουμε, θα έχεις διωγμούς από τον άντρα σου, θα έχεις διωγμούς από τη γυναίκα σου, θα έχεις εμπόδια από τα παιδιά σου, θα έχεις διωγμούς από το αφεντικό σου. Βέβαια, ένας χριστιανός όταν θελήσει να κάνει το θέλημα του Θεού, αυτό που θέλει ο Θεός, όχι αυτό που θέλουν οι άνθρωποι, θα έχει διωγμούς, θα έχει εμπόδια, θα έχει δυσκολίες. Βέβαια. Γι' αυτό πόσο πρέπει να δοξάζουμε και να ευχαριστούμε τον Θεό που είμαστε χριστιανοί. Ο σταυρός έχει διωγμούς, αδελφοί. Εμείς τι θέλουμε να κάνουμε, μερικοί χριστιανοί? Να τα έχουμε καλά και με τον κόσμο, να τα έχουμε και καλά και με τον Χριστό, και με τον Χριστό και με τον κόσμο. Και με την περιτομή και με τα σάββατα και με τον Χριστό, ανακατεμένα πράγματα. Όχι, ξεκάθαρα πράγματα. Η γραμμή του πιστού χριστιανού είναι ξεκάθαρη. Το που λέει ο Θεός, τίποτε. Έτσι είναι η πορεία μας, αδελφοί μου. Αυτοί για να μην διώκονται. Σου λέει, εμείς δεν είμαστε χριστιανοί, εμείς εκτηρούμε και τον νόμο του Μωυσέου. Έτσι τους βλέπαν οι ορολάτρες. Αλλά λέει και κάτι άλλο στο στίχο 13. Ουδέγα υπερτεμνόμενοι αυτή νόμο φυλάσσουσι. Αυτοί, οι ίδιοι λέει, οι οποίοι σας θέλουν να περιτέμεστε, δεν φυλάγουν τον νόμο. Γιατί? Δεν μπορούσαν να τον φυλάξουν τον νόμο. Ήταν τόσες πολλές οι διατάξεις του νόμου. Καλά αυτοί που ήταν στα Ιεροσόλυμα. Οι χριστιανοί που ήταν στα άλλα τα έθνη. Ο νόμος έλεγε πόσες φορές πρέπει να πάνε στον ναό, πόσες πρέπει να κάνουν. Τι δεν μπορούσαν να πάνε. Οι Εβραίοι που κατοικούσαν στην Αίγυπτο, στην Ελλάδα, δεν μπορούσαν να πάνε ναό, στη Σολομών ήταν μακριά. Πώς να πάνε να κάνουν εσύ. Άρα όλοι παραβάτη ήταν. Γι' αυτό λέει ο Παύλος ότι αυτοί οι ίδιοι που σας θέλουν να περιτέμνεστε δεν φυλάγουν τον νόμο. Άρα τι κάνουν? Αλλά θέλουν εμάς περιτέμνεστε ή να ενδιημετέρας αυτοί καυχήσονται. Προσέξτε τη λέξη καυχήσονται. Αυχότανε, πόσους ιδεολογάτες έχω κάνει χριστιανούς, έλεγε ο ένας. Εγώ, να δεις λέει πόσους. Είχα καύχημα να κάνω αυτό το πράγμα, Τι είναι αυτό το καύχημα, αδελφοί μου? Όχι κατά Χριστόν καύχημα. Προσέξτε, γιατί και εμείς πολλοί χριστιανοί πέφτουμε σε τέτοια καυχήματα. Ξέρεις εγώ τι χριστιανός είμαι, ξέρεις εγώ τι έκανα, ξέρεις εγώ τι κάνω, και διηγούμαστε τα έργα μας, τα κατορθώματά μας, πολλοί χριστιανοί, και καυχόμεθα, Χθες συνάντησα ένα χριστιανό, κακός άνθρωπος, δεν λέω ότι είναι, τι λέει, είναι η τρίτη φορά λέει που πήγα στο Ιεροσόλυμα. Λέω, του απαντάω, να σε αξιώσει ο Θεός να πας και στα άνοδα σου Ιεροσόλυμα. Τι σημαίνει αυτό? Το είχε καύχημα. Αν δεν πας 7 φορές στα Ιεροσόλυμα, δεν είσαι τίποτα. Δεν σώζεσαι. Όχι δεν σώζεσαι. Δεν είσαι τέλος πάντων χριστιανών. Ευλογημένοι. Είναι άλλο Ιερουσαλήμ. Θα μας χαράει εκεί ο Κύριος. Λέει 3 φορές λέει πήγα, λέει, να με αξιώσει ο Θεός να συμπληρώσω. Μακάρι εγώ να σε αξιώσει να πας και στην Άνω Ιερουσαλήμ. Αυτό είναι, παιδί μου. Έχουμε τέτοια καυχήματα. Όπως καυχόταν αυτοί για αυτά τα πράγματα, καυχόμαστε και εμείς για το έργο μας, τις επιτυχίες μας, ένα σωρό πράγματα. Ξέρετε πόσο καυχάται ο άνθρωπος για τον εαυτό του. Τι λέει ο Παύλος? Για προσέξτε τώρα. Εμεί δε μη γέννητο καυχάστε, ηλί εν το σταυρό του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Για μένα λέει δεν υπάρχει άλλη κάθιση. Κι όμως αν ήθελε να καυχηθεί ο Παύλος, τι μπορούσε να πει για τον εαυτό του? Τι διωγμούς, τι περιπέτειες, τι φυλακίσεις, τι εξοβίες, τι, να τα ραδιάσει όλα. Δεν καυχάται τίποτε. Τι
καυκάτε στο σταυρό του Χριστού. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Τι είναι ο σταυρός? Η σωτηρία. Ο σταυρός μας έσωσε. Δεν μας έσωσε η ικανότητά μας, η δικαιοσύνη μας. Δεν μας έσωσαν τα έργα που κάνουμε, οι νηστείες, οι προσευχές κτλ. Όχι, αδελφοί. Μας έσωσε ο σταυρός του Χριστού. Χωρίς το σταυρό του Χριστού δεν υπάρχει σωτηρία. Διάβαζα σε ένα περιοδικό, ένας ήρωας του 21, δεν θυμάμαι το όνομά του. Τον επενούσαν αφού απελευθερώθηκε το έθνος και μετά. Και τον έλεγε για την αντρία του. Πραγματικά έδωσε φοβερές μάχες με τους Τούρκους. Και εξόντωσε πολλούς, μας λέγαμε, έτσι. Και τον επενούσαν. Και αυτός τι έκανε? Τίποτε δεν έκανα εγώ, αδελφοί μου. Βάζει το σπαθί του και λέει αυτό. Αυτό έκανε. Και ο Παύλος τι λέει? Ο σταυρός. Το σπαθί του Παύλου είναι ο σταυρός. Έτσι έλεγε αυτός ο ήρωας. Το σπαθί μου, λέει εγώ. Αν δεν ήταν αυτό το σπαθί, δεν θα γλίτωνα. Δεν θα έφτιανα τίποτε. Ό,τι έκανε αυτό το σπαθί μου. Αυτό είχε υψωμένο. Ο Παύλος τι λέει τώρα? Ο σταυρός. Δεν έχω να καυχηθώ τίποτε για μένα, για τα έργα μου. Πόσο ταπεινή πρέπει να είναι τα όλοι μας και εγώ που σας πω. Λέει ο Παύλος, τι έχεις όγου και έλαβες? Είδε και έλαβες, τι καφάς ο Σμύρναβον? Για δείξε μου, λέει, αν ένα πράγμα αυτό που έχεις, αν δεν το πήρες, πού το βρήκες στα σπίτια που έχεις τώρα? Ποιος σου τα έδωσε? Όταν γεννήθηκες εκεί σπίτια, πού βρήκες αυτές τις καταθέσεις που έχεις τώρα? Τις είχες και όταν γεννήθηκες? Όχι. Πού έχεις την υγεία αυτή, τα πόδια σου τώρα και τρέχουν? Ποιος σου την έδωκε? Εκείνος. Αυτό το μυαλό που έχεις, ποιος σου το έδωκε? Αλλά δεν έχεις τίποτε δικό σου. Πόσο εφαρμόζονται τα λόγια του Παύλου? Τι έχεις όγου και έλαβες? Είδε και έλαβες, τι καυκάσε το Σμύρναβον? Και ο Παύλος τι καυκάσε? Ο σταυρός. Αδελφοί μου, το καύχημά μας είναι ο σταυρός. Και όταν είναι ο σταυρός, είναι ο Χριστός. Ο Χριστός μας έσωσε, μας ελευθέρωσε, μας αγίασε. Μας έδωσε το σώμα του και το αίμα του. Μας έδωσε το Ευαγγέλιο, το λόγο του. Τι μας έδωσε? Όλα όσα χρειαζόμεθα για τη σωτηρία μας. Μας τα έδωσε ο Κύριος. Γι' αυτό το καύχημά μας είναι ο σταυρός. Όχι τα έργα μας. Όχι τι έκανα και τι προσέφερα και πού έτρεξα και τι έκανα. Όχι αυτά τα πράγματα. Θα τα σβήσουν μέσα μας. Θα σβήσει ο Παύλος. Μπορούσε χάρη να τα παρουσιάσει. Λοιπόν, για να προχωρήσουμε παρακάτω. Το καύχημα. Και προχωρεί και κάτι άλλο. Διού. Το διού θα πει δια του σταυρού. Εμή κόσμος εστάπωτε καθώ το κόσμο. Αυτό είναι το σπουδότερο μήνυμα το οποίο μας στέλνει, αδελφοί μου. Δεν μπορούμε να ζήσουμε την Χριστό ζωή εάν δεν πεθάνουμε. Για μένα ο κόσμος είναι σταυρωμένος. Δεν πει σταυρωμένος, πεθαμένος. Αλλά και εγώ για τον κόσμο είμαι πεθαμένος. Δεν μπορούμε να το καταλάβουμε ένα παράδειγμα. Τι θα πει να είναι πεθαμένα, είμαστε νεκροί. Νεκροί στην αμαρτία, νεκροί στο κακό. Πεθαμένοι που λένε. Κάποτε ένας αλκοολικός μέθησος πέθανε. Και αφού τον θάψανε, οι φίλοι αυτοί που κάνουν παρέα, μια δεκαριά πήραν από μια μπουχάλα κρασί, ουίσκι και τα λοιπά και περαδιάσανε αντί για λουλούδια στο τάφο. Σας ρωτώ, τι θα κάνει αυτός? Θα πλώσει το χέρι του τώρα να τα πάρει? Ποτέ. Γιατί? Πέθανε. Αυτός είναι ο χριστιανός. Σεις και εγώ. Ο χριστιανός έχει νεκρώσει. Τι? Τα χέρια του είναι πεθαμένα. Δεν κλέβουν. Δεν αδικούν. Στίβες να είναι υγιεινές μπροστά του, δεν θα προχωρήσει. Δεν σηκώνει το χέρι του να χτυπήσει. Ο χριστιανός. Κάποτε σε ένα μοναστήρι τσακώθηκαν δυο μοναχοί και ο ένας χτύπησε τον άλλον ένα μπάτσο. Τον φωνάζει ο ηγούμενος μετά, όταν έμαθε τι έγινε. Λέει, αδερφέ μου, λέει, από πότε το χέρι σου κατέβηκε από το σταυρό? Εσύ το έχεις σταυρώσει το χέρι σου. Πώς έφυγε από εκεί? Και χτύπησε τον άλλον. Τα μάτια μας πρέπει να πεθάνουν ως προς την αμαρτία. Τα αυτιά μας πρέπει
Το πορτοφόλι μας πρέπει να πεθάνει. Βέβαια, γιατί το χρησιμοποιείς. Πώς τα ξοδεύεις τα λεφτά σου. Το αυτοκίνητό σου και αυτό πρέπει να πεθάνει. Αυτό πρέπει να πεθάνει. Γιατί πού τηλεφωνείς. Όταν τηλεφωνείς τι κάνεις. Ποιον μιλάς. Για το τσιμπουλιό. Και αρχίζει με το τηλέφωνο και λέει τι κάνει αυτό, τι κάνει αυτό, τι κάνει αυτό. Άρα το τηλέφωνο μας δεν πέθανε. Είναι ζωντανό. Διάβασα πάλι σε ένα περιοδικό. Ένας οδηγός οδηγούσε το αυτοκίνητό του. Πιστός άνθρωπος. Το πορευόταν πιο μπροστά ένας που είναι λίγο αργά. Το σγιαζόταν τώρα για πάνω τον εμπόδιζε. Και να, την κόρνα. Χτύπησε την κόρνα. Εν τέλει τραβήθηκε ο άλλος και πέρασε. Όταν πέρασε μετά γυρίζει και λέει στον εαυτό του, ρε Κώστα, ακόμα δεν πέθανες. Την κόρνα χτυπούσες. Την κόρνα. Το τι πανέρωνε. Δεν είχε πεθάνει ακόμα μέσα. Ο γονάτισε μέσα. Ζωντάνεψε ο παλιός άνθρωπος. Έχουμε τον παλιό άνθρωπο μέσα. Ζωντανεύει. Αυτό είναι ο Παύλος εδώ. Για μένα ο κόσμος είναι σταυρωμένος. Και εγώ για τον κόσμο είμαι σταυρωμένος. Δυο πεθαμένοι μαλώνουν ποτέ. Δυο πεθαμένοι, που πρώτα μάλλον και τσακωνόταν, τώρα δεν μαλώνουν. Τι να μαλώσουν τώρα, τι πέθανε. Αυτός είναι ο χριστιανός. Είναι εύκολο. Δεν είναι εύκολο. Εδώ είναι ο αγώνας. Εδώ είναι η χάρη του Θεού. Εδώ είναι η δύναμη του Κυρίου. Αυτό πρέπει να έχουμε υπόψη στη ζωή μας. Αυτό λέει ο Παύλος. Αυτές είναι οι αλήθειες του Ευαγγελίου. Το να πάμε τώρα. Το να ανάψουμε το κερί μας. Το να ανάψουμε το καντελάκι μας στο σπίτι. Το να πάμε να φροντίσουμε στον Άγιο Δημήτριο την εικόνα του Κυρίου. Την εικόνα που έφεραν την θαυματουργή. Τι γίνεται αυτό το πράγμα. Να δείτε μαγώματα αυτή που φυλάνε στη σειρά. Τι σημαίνει. Δεν πέθαναν ακόμα ζωντανοί άνθρωποι ακόμα. Δεν έχουν υπομονή, δεν έχουν αγάπη, δεν έχουν πίστη. Γιατί τον προσπέρασε ο άλλος στη ράση, γιατί ο άλλος πήγε δεξιά. Τι γίνεται. Αυτά, άμα τα παρατηρήσουμε στη ζωή μας την καθημερινή. Στο σπίτι με τη γυναίκα, με τον άντρα, με τα παιδιά. Πόσες φορές θα πιάσουμε τον εαυτό μας ζωντανό ακόμα. Δεν πέθανε ακόμα ο παλιός άνθρωπος που υπάρχει μέσα. Αυτό θέλει ο Θεός. Το διαβάζω και πάλι. Το διού πάει στο σταυρό. Εμεί κόσμος εσταύρωτε, εγώ τον κόσμο. Ενγά Χριστό Ιησού, ούτε περιτομή τι ισχύει, ούτε ακροδυστία, αλλά και νυχτήσεις. Τα ξεκαθαρίζω κάπου. Στο Χριστό λέει κοντά δεν ισχύουν. Ούτε η περιτομή που έκαναν οι Εβραίοι, ούτε η ακροδυστία, το ότι η εθνική ήταν χωρίς περιτομή. Ούτε αυτό τους εμπόδιζε για να πάνε στον Χριστό. Γιατί ο Χριστός τι ήρθε να κάνει. Καινή κτήση. Καινή κτήση θα πει νέα δημιουργία. Και εδώ έχει ένα μήνυμα πολύ σοβαρό. Ποια είναι η νέα δημιουργία, ξέρετε, η Εκκλησία. Η Εκκλησία του είναι η νέα δημιουργία. Έκανε δυο δημιουργίες ο Θεός. Μια δημιουργία ήλικη, τη βλέπουμε ο κόσμος κτλ. Και μια δημιουργία πνευματική. Και η πνευματική δημιουργία είναι η Εκκλησία του. Και μέσα αναγεννάται ο άνθρωπος, του βαπτίσματος. Εκεί τρέφεται, εκεί καθαρίζεται, εκεί αζιάζεται, εκεί αυξάνει, εκεί προοδεύει, εκεί σώζεται άνθρωπος. Η καινή κτήση. Έτσι ο καθένας μας πρέπει να γίνει μια καινούρια κτήση. Παράδειγμα να δείτε πάλι. Έχεις ένα παλιό σπίτι, έτοιμο είναι να πέσει. Λέει για μια στιγμή, δεν μπορώ να καταλάβω, να το δώσω, να με χτίσει ένα καινούριο. Άρα. Και έρχεται ο εργολάβος και τι κάνει. Το ξεπατώνει. Και να φύγει τίποτε. Τίποτε, ίχνος. Και μετά χτίζει μια καινούργια οικοδομή. Αυτό ήρθε να κάνει ο Χριστός. Αλλά για να γίνει η οικοδομή καινούργια, πρέπει να ξεπατωθεί η παλιά. Μπορείς πάνω σε μια παλιά οικοδομή να χτίσει καινούργια, θα πέσει. Δεν αντέχει παλιά. Και ωραία το λέει ο Κύριος. Ου βάρουση είναι ο νέων εξ ασκούς παλιούς. Μπορεί να πει του καινούριου το κρασί σε ασκιά παλιά. Τα ασκιά τα τουλούνια, τα μάθεις τις παλαιότερες. Γιατί δεν μπορεί. Ο μούστος έχει δύναμη, εξυπηρετάδα. Αρχίζει να βράζει ο μούστος, θα σπάσει το ασκή. Αλλά είναι ο νέων
εις ασκούς νέους. Το καινούργιο το κρασί λέει σε καινούργια ασκιά. Ποια είναι τα ασκιά? Καρδιάς μας. Δεν μπορείς να δεχτείς το Ευαγγέλιο εάν το ασκείς σου, το πνευματικό, καρδιά σου δεν αλλάξει. Ο Χριστός έρχεται να κάνει μια καινούργια κτήση. Καινούργια κτίσματα. Αλλάζει ο άνθρωπος. Πας και λες, μα εδώ ήταν ένα σπίτι, τι έγινε, πάει αυτός, έφυγε. Και βλέπεις τον άλλον αλλαγμένο. Πώς άλλαξε αυτός? Όταν ήξερα αυτόν τον άνθρωπο τέτοιον έτσι, και λοιπά. Πού το βλέπω τώρα συμμαζεμένο στην εκκλησία, με το σταυρό του, με την νηστεία του, με την προσευχή του, πώς άλλαξε? Τον άλλαξε ο Χριστός. Ο Χριστός ήρθε να αλλάξει, παιδί μου. Δεν ήρθε στα παλιά να χτίσει καινούργια από πάνω, όχι. Ούτε να βάλει μπαλώματα, όπως λέει στο δεύτερο μέρος, στο ρούχο επάνω. Καινούργια ρούχα δίνει ο Κύριος στη ζωή. Λοιπόν, και νύχτήσεις. Και τελειώνει ως εξής. Όσοι το κανόνι τούτο στοιχήσουσι, ειρήνη από αυτούς και έλεος και επί των Ιδραήλ του Θεού. Τι να πει κανόνι? Κανόνι θα πει, όχι το κανόνι που ρίκει. Κανόνας. Κανόνας είναι ο χάρακας. Κανόνας είναι ο χάρακας που έχουν οι μαθητές. Γιατί τον έχουν? Να τραβάνε ίσχυες γραμμές. Ο κανόνας. Στοιχήσουσι τι θα πει? Στο σχολείο, τον άλλο δάσκαλο, στοιχηθείτε, στη γυμναστική. Ο ένας πάει πίσω από τον άλλο, πίσω από τον άλλο, πίσω από τον άλλο, ναι. Δεν πάει ένας εδώ και ένας εκεί κτλ. Τι θέλει να πει ο Παύλος? Ότι ο Χριστός έχει κανόνα. Έχει χάρακα. Ποιος είναι ο κανόνας? Θυμάστε το τροπάρι του Αγίου Νικολάου. Κανόνας, πίστεως και εικόνα παραόρθος. Κανόνας. Σε όλα τα πράγματα τα βάζεις κι άλλα, Κανόνας πρώτα απ' όλα στην πίστη. Δεν μπορείς να πιστεύεις όπως θέλεις εσύ. Λένε μερικοί, εγώ δεν πάω στην εκκλησία. Εγώ πιστεύω, λέει, με τη συνείδησή μου. Εγώ πιστεύω με τον δικό μου τρόπο, λέει ο άλλος. Δεν υπάρχει δικός μου και δικός σου τρόπος. Τι υπάρχει? Κανόνας. Ξέρετε ότι υπάρχουν τα μέτρα, υπάρχει ο πύχης, υπάρχει και το μέτρο. Τα υφάσματα τα μετράνε με τον πύχη. Τα οικόπεδα τα μετράνε με το μέτρο, έτσι. Με τους καρολάγους. Δεν υπάρχει πύχης τώρα. Δεν υπάρχει πύχης. Μέτρο. Και μέτρο. Ναι. Το μέτρο. Είναι ένα μέτρο. Πας να ψωνίσεις ή πας να αγοράσεις ένα οικόπεδο, το μετράει με το μέτρο. Μπορείς να πας εσύ και να φάεις ένα μέτρο δικό σου και να πεις το μεγάλο λιγάκι. Με αυτό θα με μετρήσει. Τι λες το σου πει ο άλλος? Κάτσε να αφήσεις. Έχουμε μέτρο. Αυτό το μέτρο είναι. Άρα ένας κανόνας. Η πίστη μία, σωστή, ορθή, ακεραία. Όχι άλλος από εδώ, και άλλος από εκεί, και άλλος δεξιά, και άλλος αριστερά, και άλλος πιστεύω πως το λέω εγώ, και ο καθένας κάνει ότι όχι. Δεύτερον, κανόνας στην πνευματική μας ζωή. Δεν είναι μόνο η πίστη, είναι και η ευσεβία. Ευσεβώς ζήσουμε εν τον αιώνα. Πώς ζεις? Ζεις σύμφωνα με το θέλημα του Θεού. Τι εφαρμόζει δικό σου κανόνα και εδώ? Λένε μερικοί άνθρωποι, άμα δεν κλέψεις, λέει, δεν μπορείς να ζήσεις. Άμα δεν πεις ψέματα, λέει, είσαι χαμένος. Άλλα μέτρα. Όχι. Το μέτρο του Χριστού. Όσοι το κανόνι τούτο στοιχήσουσι, θα πεις πίσω, θα πεις από τον άλλο. Όσοι το κανόνι τούτο στοιχήσουσι, ειρήνη αυτούς. Έφυγε ο Απόστολος Παύλος, ειρήνη θα έχουμε εσωτερική, αλλά και το έλεος του Θεού. Και επί τον Ισραήλ του Θεού. Ποιος είναι ο Ισραήλ? Ο νέος Ισραήλ. Είχε παλαιό Ισραήλ. Ισραήλ θα πει ο λαός του Θεού. Έτσι εξηγείται, και μάλιστα πιο σωστά. Εξηγείται Ισραήλ δυνατός, ισχυρός, έτσι ονόμασε τον Ιακώβ. Τώρα το όνομά σου θα είναι Ισραήλ, που σημαίνει δυνατός. Ο Θεός έχει ένα νέο Ισραήλ τώρα. Έχει την Εκκλησία. Είχαμε πει σε ένα άλλο μάθημα ότι ο Θεός τώρα δεν έχει ένα λαό όπως είχε στην Παλιά Διαθήκη. Χιλιάδες έθνη υπήρχαν και είχε ένα λαό. Ποιον λαό? Τον Ισραήλ. Με αυτόν ερχόταν σε επαφή και επικοινωνία. Τώρα, με την έλευση του Χριστού, δεν έχει λαό. Τι έχει? Εκκλησία. Και μέσα στην Εκκλησία μπαίνουν όλοι οι λαοί τώρα. Και στοιχούν εκεί. Στοιχηθείτε ο ένας πίσω από τον άλλον,
Αυτό θα πει η Εκκλησία. Δεν θα πει η Εκκλησία να τραβάει ένας εδώ και ένας εκεί. Λοιπόν, προχωρούμε. Και κλείνει την επιστολή. Του λοιπού κόπης μη δεις παρεκέτο. Από τώρα και στο εξής λέει, κανείς να μην ενοχλήσει. Τι σημαίνει να μην τον ενοχλήσουν γιατί κουράστηκε όπως ο Παύλος, αλλά ήθελε κάτι άλλο να πει. Να αναλάβετε εσείς από τώρα να υπερασπίσετε την Εκκλησία. Σας τα είπα εγώ πώς έχουν τα πράγματα. Εσείς τώρα να αναλάβετε. Αφήστε εμένα. Εγώ ό,τι είχα να κάνω, ό,τι είχα να πω, το έκανα. Εγώ άρα τα στίγματα του Κυρίου Ιησού εν το σώμα του μου βαστάζω. Να το κάσω, να το πάρω. Εγώ άρα τα στίγματα, δεν πει στίγματα, σημάδια. Ποια ήταν τα σημάδια, τα τράγματα που είχε στο σώμα του, οι πληγές. Όλο το σώμα του ήταν πληγωμένο του Παύλου, οι πλάτες του, το στήθος του, τα πάντα. Έφαγε παρδουλιές, πολλές, ο Απόστολος Παύλος, και αυτό λέει, εγώ τα στίγματα, τα σημάδια του Κυρίου Ιησού πάνω στο σώμα μου σηκώνω. Κάποτε μετά τον Ιταλικό πόλεμο, όταν τελείωσε ο πόλεμος, σε μια παρέα, σε μια συντροφιά, βρέθηκαν δύο ταξίες. Ο ένας ήταν στο μέτωπο και γύρισε, ο άλλος ήταν πίσω εδώ στα γραφεία. Υπηρετούσε εδώ, μέσα, δεν πήγε έξω. Αυτός που υπηρετούσε εδώ είχε όλο παρασύματα. Και στον άλλο βέβαια παρασύματα, πού τα δικά σου. Και στο πάει στον πόλεμο, τι κάνει αυτός, ανοίγει το πουκάμισό του και το ενάτα. Τραύματα, μελανίσματα εδώ. Ο άλλος τα είχε απ' έξω. Αυτά είχαν. Οι Ιουδαίζοντες αυτά είχαν. Να τα παρασύματα των Ιουδαϊζόντων. Του Παύλου ποια ήταν. Στίγματα. Εγώ γάρω τα στίγματα του Ιησού πάνω στο σώμα μου τα σηκώνω. Αυτός είναι ο χριστιανός. Μακάρι, ξέρεις ποια είναι τα στίγματα για μας. Έχετε οι θλίψεις, έχετε ο πόνος, χάνεις το παιδί σου, χάνεις τον άντρα σου, αποτυχαίνει το κορίτσι σου στο γάμο, αποτυχαίνει στη δουλειά σου, μένεις άνεργος, αρρωσταίνει η γυναίκα σου. Ένα σώμα, δηλαδή τα στίγματα, αν τα σηκώσεις, αν τα βαστάξεις, με χαρά. Να τα στίγματα τα δικά μου. Οι πτώσεις, οι δοκιμασίες και όλα όσα επιτρέπει ο Θεός μέσα στη ζωή μας. Θα δέχεσαι αυτά. Εύκολα είναι τα παρασύματα. Μια φορά βλέπω σε μερικές γιορτές εκδηλώσεις παρασυμοφορούν διάφορους ανθρώπους. Και ο επίσκοπος προχθές παρασυμοφόρησε και άλλα. Εύκολα είναι αυτά τα παρασύματα, τα εξωτερικά. Αλλά τα μέσα παρασύματα τα έχεις. Έχεις την υπομονή, έχεις την αγάπη, έχεις την πίστη, έχεις την πραότητα, έχεις την εγκράτεια, έχεις τη θεοσέβεια. Αυτά τα παρασύματα θέλει ο Θεός από εμάς να έχουμε αδελφοί. Αυτά έχει ο Παύλος. Στο διδάσκει δεν είχαν τίποτα. Καυχόταν γιατί έκαναν μερικούς εθνικούς να κάνουν περιτομή και καυχόταν για αυτά. Εμείς κάναμε. Τι κάνατε, τίποτα δεν κάνατε. Εγώ γάρω τα στίγματα του Κυρίου Ιησού εν το σώμα του μου βαστάζω, λέγει ο Παύλος. Σαν να έκανε αυτό το πράγμα που σας κάνω τώρα. Δεν το έκανε, απλώς το είπε. Και είναι μια πολύ μεγάλη αλήθεια. Μακάρι να αξιωθούμε, να βαστάξουμε τα στίγματα του Κυρίου Ιησού στο σώμα μας με υπομονή, με ταπείνωση, με αγάπη. Σε περιφρόνησε ο άλλος, σε αδίκησε ο άλλος. Αυτά είναι στίγματα, τραύματα. Θα τα δεχτείς με υπομονή, με πίστη, με ταπείνωση και θα δοξάσεις τον Θεό. Σε ευχαριστώ, Θεό. Αναφέρεται για τους μαθητάς της πάσης των Αποστόλων, αφού τους κάλεσαν Φαρισαίοι και τους έδεραν πρώτα καλά, τους απόλυσαν και έφυγαν χαίροντες, λέει, διότι εξιώθησαν ατιμαστήνε υπέρ του ονόματος του Χριστού. Ω πολιτέ μου, πώς έγινε αυτό το πράγμα να πάμε ξύλο σήμερα για τον Χριστό. Πώς έγινε αυτό το πράγμα σήμερα να μας δίνουν. Αυτό θέλει ο Χριστός, αδελφοί μου. Αυτός είναι ο χριστιανός. Αλλά για να γίνει αυτό πρέπει να παραδώσουμε τον εαυτό μας στον Χριστό. Αν δεν παραδώσεις τον εαυτό σου στον Χριστό, μάστε τι είπα στο περασμένο μάθημα. Δεν ξέρω αν το είπα. Ποιος έχει το κλειδί της καρδιάς μας. Το κλειδί του σπιτιού μας το έχουμε στην τσέπη. Το κλειδί των αυτοκινήτων μας είναι εδώ. Δεν το δίνουμε σε κανένα. Το κλειδί κάπου αλλού που έχουμε λίγα λεφτά και αυτό χωριστό. Άλλα κλειδιά μπορεί να τα αφήνουμε. Αυτά τα κλειδιά τα κρατάμε εμείς. Το κλειδί της καρδιάς μας ποιος το έχει, ένα ερώτημα.
Αν αυτό το κλειδί, αδελφοί μου και αδελφές μου, δεν το παραδώσουμε στον Χριστό, δεν κάναμε τίποτα. Ο Χριστός πρέπει να ανοίγει και ο Χριστός πρέπει να κλείνει την καρδιά μας και τη ζωή μας. Ένα βήμα που θα το κάνουμε πατώντας τον Χριστό. Πιστεύω να πάω εκεί, πιστεύω να κάνω τούτο, να κάνω αυτή τη δουλειά, να κάνω εκείνη τη δουλειά. Αν δεν ρωτάς τον Χριστό, δεν κάνεις τίποτε. Θα πέσεις έξω. Αυτός είναι ο χριστιανός. Αυτή είναι η ζωή μας χριστιανική. Εγώ τελείωσα, αδελφοί μου. Αν έχει κανείς να ρωτήσει τίποτε, έτσι να συμπληρώσει, να ρωτήσει κλπ. Πρώτα θέλω να ρωτήσω εγώ, καταλάβατε το θέμα? Μπήκατε μέσα στο νόημα αυτά που μας είπε ο Παύλος σήμερα? Καταλάβατε τι θέλει ο Θεός από εμάς? Αυτό είναι το θέμα. Μην φύγουμε από εδώ απλώς έτσι με τους Ιουδαίζοντας μονάχα στο μυαλό μας τι έφεραν. Εμείς, τι πρέπει να κάνουμε. Ορίστε. Κύριε Παναγιώτη, για τα παρασύματα. Ναι. Και αυτά κάπου χρειάζονται για να ξέρουμε που πολέμησαν οι άνθρωποι αυτοί για την πατρίδα μας, για την Εκκλησία. Ναι. Βέβαια χρειάζονται. Αλλά χωρίς τα εσωτερικά δεν έχουν αξία. Πρώτα εκείνο, βέβαια. Πάτερ μου. Ας ευχηθούμε, αδελφοί μου, χθες μελετούσα την περικοπή αυτή και έλεγα εγώ, ας μπορέσουμε να τα καταλάβουμε, να μπουν μες στην καρδιά μας, μες στη ζωή μας. Γιατί έτσι μας θέλει ο Θεός. Να μην γελούμε τον εαυτό μας κι εμείς σαν τους Ιουδαίζοντας. Πήγαμε στην εκκλησία, ανάψαμε το κερί μας, ανάψαμε το καμίνι μας, κάναμε αυτά καλά και άλλα όλα αυτά. Αλλά χωρίς τη ζωή της πίστεως, σας είπα, στάω νερό και μου δίνεται ένα ποτήρι χρυσό, τι να το κάνω? Εγώ διψάω, νερό θα κάνω. Το περιεχόμενο, ποιο είναι το περιεχόμενο της πίστεως μας σαν χριστιανοί? Τι έχει το ποτήρι μας μέσα, το χριστιανικό? Και ποιο είναι το ποτήρι? Η καρδιά μας. Έχουμε αγάπη, έχουμε ταπείνωση, μπορούμε να αγκαλιάσουμε τον άλλον. Έλα αδελφέ μου, τι έχουμε να χωρίσουμε? Ό,τι και να έχουμε δεν είναι δικά μας, είναι ξένα. Τα ξένα να μοιράσουμε, τα ξένα να χωρίσουμε. Και εμείς ακόμα είμαστε ξένοι, του Χριστού είμαστε. Έτσι θα σκεφτεί ο χριστιανός. Ξέρετε τι μεγάλο πράγμα είναι η ταπείνωση. Η ταπείνωση είναι μεγάλο πράγμα. Το βραβεύει ο Θεός. Το τιμά ο Θεός τον άνθρωπο εκείνο που σκύβει το κεφάλι μπροστά στον άλλον. Γιατί εμείς νομίζουμε ότι άμα χτυπήσουμε τη βουτιά, τότε είμαστε ισχυροί. Λάθος. Δεν είναι η γροθιά ισχυρή, η αγάπη είναι δυνατή. Η γλώσσα της αγάπης είναι πιο δυνατή παρά η γροθιά. Λάθος κάνουμε να νομίζουμε ότι με τη γροθιά θα κερδίσουμε. Δεν κερδίζουμε. Ήθελα, αδελφοί μου, ο Κύριος να μας ευλογήσει, να μας στηρίξει και να μας δώσει τη χάρη του. Αμήν. Να πω κάτι κύριε Παναγιώτη. Δεν ξέρω τώρα, αυτό δεν θέλω να σοκάρω και κανένα αδερφό, αλλά έτσι όλη την ώρα που μου ερχόταν στο μυαλό αυτή η εικόνα. Εάν ο Απόστολος Παύλος ερχόταν σήμερα στην εκκλησία τη σημερινή, ας με συγχωρήσει ο Πάτερ, δεν φέρομαι κατά της εκκλησίας, κανενός κατά. Απλά και μόνο, εάν αυτά τα οποία έλεγε στους εθνικούς και στους Ιουδαίζους, έβγαινε σήμερα στον Άμβονα και μιλούσε με τον τρόπο τον οποίο μιλούσε και μας τα αναλύσατε. Θα το δεχόταν σήμερα γενικά? Δεν το πω εγώ, θα σας απαντήσω εγώ. Βγαίνει ένας ιεροκήρυκας και κηρύγει πάνω στην εκκλησία, στον Άμβονα. Και λέει για αυτά που λέει ο Παύλος. Ξέρετε τι θα γίνει? Οι μισοί θα τα απορρίψουν και οι μισοί θα τα δεχτούν. Πάντοτε δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Πάντοτε δεν υπάρχει. Το Ευαγγέλιο χωρίζει ένα θέμα. Τελείωσε. Εγώ μπορώ να σου πω ότι και εμείς ακόμα, και εμείς θα αντιδράσουμε ακόμα. Μην λέμε, όταν λέμε εκκλησία, μην το περιορίζουμε στους ιερείς. Είναι το κακό αυτό, όχι, δεν είναι ιερείς. Θα ρωτήσουμε δεν υπάρχει. να το δεχτούμε εμείς. Όχι, δεν είναι το σύνολο, ναι. Θα ρωτήσουμε πάνω τον εαυτό μας αν θα το δεχτούμε Αν εμείς, θα αν δεχτούμε θα εμείς. άξουμε Ναι. τώρα. Ή να τα απορρίψουν. Θα λέμε τι Και ο λέει. Παύλος δεν, εγώ νομίζω ότι δεν είναι αρχαίο Παύλος. Ο Παύλος τα έγραψε και τα βλέπουμε καθημερινώς. Ο νόμος και οι γραφές υπάρχουν πάντα. Μέχρι το τέλος. Πάντα υπάρχει κάποιος Παύλος ο οποίος θα πει κατά το Θα τα πει. Παύλο. Πάντα υπάρχει ένα στο διενεγές. Τα πράττουμε, αυτό είναι το πρόβλημα. Τα δεχόμαστε ή τα απορρίπτουμε. αυτό Είναι, κοίταξε, πάντοτε θα υπάρχει αυτό.
Πάντοτε ο Χριστός δεν είναι σημείο αντιλεγόμενο. Όλοι δεν το δέχουν. Το φως όλοι δεν το δέχουν. Ένας έχει καλασμένα τα μάτια του, κάνει έτσι. Τι να το κάνουμε τώρα. Δεν φταίει το φως, φταίει τα μάτια. Καμιά φορά προσπαθούμε και φέρουμε και στα μέτρα μας. Ναι. Και την εκκλησία και την πίστη μας, φέρουμε στα μέτρα μας, όπως το είπατε. Ναι. Και από εδώ και από εκεί. Και το σκυλοχορτάτο και την και μας βολεύει και τα έχουμε καλά και με τον εαυτό μας και με τον Θεό. Αλλά πραγματικότητα είναι διαφορετική. Αλλά φυσικά αυτό νομίζω ότι καθένας πρέπει μόνος να το καταλάβει και να το κατανοήσει και θέλει μεγάλη παιδεία και μεγάλη άσκηση και ταπείνωση για να μπορέσει να καταλάβει το γνώτη σε αυτόν που είναι και να καταλάβει μέσα του τι πιστεύει και τι ζητά από τον Θεό. Και όπως και πρέπει να ξέρουμε ότι περνάμε μέσα από τη στενή πύλη. Είναι στενή η πύλη, δεν είναι πλατιά η πύλη για τον παράδεισο. Αυτό πρέπει να το κατανοήσουμε οι πάντες. Είναι στενή η πύλη, είναι γεμάτη θλίψη. Ο παράδεισος έτσι και ζητά. Και ο δρόμος δύσματος. Οπωσδήποτε. Λοιπόν. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νύμη και Άγιος Όρος, το δεν Πάτερ ημών εξαλείς, Αγίος το όνομά σου. Θέλει βασιλεία σου, γιατί θέλει μάσου στον όνομο του Αγίου των Άφημων, τον οποίο σου δώσουμε σίδερον και άφαση με τα χρήματα ημών ως και εμείς αφήνουμε τους φυλέτες ημών. Και εμείς δεν έχεις μας περασμόν, αλλά αρίσει εμάς από του πονηρού. Ότι σου έστε η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Αγίου Πνεύματος, νυν και και τους αιώνας των αμήν. Διευκόντρα και των ημών, Κύριε σου Χριστέ Θεός ελέησον και σώσου μας. Αμήν.